SSNIP tests, υπάρχουν συγκεκριμένες οικονομικές μεθοδολογίες που το διαπιστώνουν. Τι έχουμε κάνει λοιπόν σε αυτό το κομμάτι και τι έχουμε μάθει μέχρι τώρα σαν πάροχοι εμείς? Ας πάρουμε την αγορά του Access. Η αγορά του Access ήταν η πρώτη αγορά η οποία ρυθμίστηκε και μάλιστα ισχυρά με εξάντε ρύθμιση. Άρα την έχουμε βάλει στο μικροσκόπιο, την ελέγχουμε, τις έχουμε βάλει remedies. Γιατί? Για να αποφύγουμε το bottleneck ότι νέοι πάροχοι δεν μπορούν να μπουν σε νέες υπηρεσίες. Άρα λοιπόν πρέπει να ανοίξει πρόσβαση. Στην πρώην αγορά 11, αν είναι αγορά 4, έχουν επιβληθεί συγκεκριμένες υποχρεώσεις στον πάροχο ο οποίος έχει οριστεί σαν σημαντικός πάροχος με δεσπόζουσα θέση στην αγορά. Του έχουν επιβληθεί υποχρεώσεις να έχει ανοίξει το δίκτυό του έχουν επιβληθεί υποχρεώσεις να είναι transparent, να μην κάνει διακρίσεις, να έχει λογιστικό διαχωρισμό και επίσης να είναι cost oriented. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να πούμε ότι το bottleneck του Access το έχουμε ως ένα σημείο ρυθμίσει. Το θέμα είναι, έχει ρυθμιστεί επαρκώς ή τι θα αντιμετωπίσουμε στο περιεχόμενο? Αυτό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον slide από έναν καθηγητή του Πολυτεχνείου του Μιλάνου το 2004, καιρός παλιό, το οποίο στην ουσία τι έκαναν? Μοντελοποίησαν την συμπεριφορά του incumbent σε σχέση με τις πρακτικές του ενάντια στον ανταγωνισμό και του αποκλεισμού των καινούριων παιχτών. Είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί είναι τελείως συστηματοποιημένο. Αυτό που γινόταν ήταν στην ουσία, έλεγε ότι η αγορά αυτή είναι καινούρια. Αν είναι καινούρια, προσπάθησε να την αρπάξεις όλοι. Αν η αγορά είναι καινούρια και δεν υπάρχουν άλλοι παίχτες στην αγορά και επίσης μπορείς να αποφύγεις την είσοδό τους με οποιοδήποτε τρόπο, τότε αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να έχεις υψηλές λιανικές τιμές και στην ουσία να κάνεις το market foreclosure, δηλαδή στην ουσία να κατάσχεις την αγορά όλη για τον εαυτό σου. Αν όμως δεν μπορείς να αποφύγεις τους καινούργιους παρόχους, τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να έχεις υψηλές τιμές χονδρικής και να εφαρμόσεις την περίφημη 3D strategy. Αυτή θα τη δούμε και στη συνέχεια. Αν όμως υπάρχουν καινούργιοι παίκτες στην αγορά, τους οποίους όμως εσύ ελέγχεις τα operational leverage, εκεί τότε πρέπει να ακολουθήσεις άλλη στρατηγική. Πρέπει να κάνεις discrimination σε τιμές και επίσης να κάνεις predatory pricing, δηλαδή να πουλάς λιανικότερα, χαμηλότερα από ό,τι πουλάς χονδρικά. Αν πλέον τίποτα από όλα αυτά δεν πιάσει, αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να εκμεταλλευτείς τη δεσπόζουσα θέση σε μια άλλη αγορά, ώστε να προσπαθήσεις να εξασφαλίσεις το μεγαλύτερο δυνατό μερίδιο και σε αυτή την αγορά. Η περίφημη 3D strategy η οποία έχει αναφερθεί είναι η κλασική στρατηγική αρνούμε, deny, details, delay. Αρνούμε, ζητάω λεπτομέρειες και τελικά καθυστερώ. Φανταστείτε δηλαδή, πολύ γρήγορα θα πω για ένα παράδειγμα, θα μπορούσε δηλαδή κάποιος σε μια χώρα να πηγαίνει στον incumbent operator και να του ζητάει φυσική συνεγκατάσταση. Φυσικά ο incumbent operator θα απαντάει, τι είναι φυσική συνεγκατάσταση, δεν έχω, δεν υπάρχουν χώροι, δεν γίνεται αυτό το πράγμα που μου ζητάς. Επεμβαίνει η ρυθμιστική αρχή. Μετά πάμε στο δεύτερο κομμάτι. Ναι, βρήκαμε τελικά στο τάδε κέντρο υπάρχει ένα αποθηκάκι εκεί, μπορούμε να το διαμορφώσουμε για τους παρόχους για να κάνουν τη δουλειά τους κτλ. Έχουμε φτάσει στις λεπτομέρειες, να το φτιάξουμε, αλλά να είναι 10 τετραγωνικά ή να είναι 20. Να χωράνε 5 πάροχοι ή 30. Ο χρόνος περνάει βέβαια. Το ίδιο και οι εμπορικές ευκαιρίες. Αφού λοιπόν ξαναεπεμβαίνει η ρυθμιστική αρχή, διαμορφώνονται τα δεδομένα. Στην τρίτη περίπτωση λένε ωραία, θα τα φτιάξουμε, θα σας δώσουμε φυσική συνεγκατάσταση. Μέχρι το Μάιο θα τις έχετε πάρει. Ο Μάιος γίνεται Σεπτέμβριος και ο Σεπτέμβριος ο επόμενος χρόνος. Αυτή είναι η περιβόητη 3D strategy, την οποία έχουν εφαρμόσει όλοι οι incumbents στην Ευρώπη, δεν είναι κάτι καινούριο. Είδαμε λοιπόν ότι παρόλο που υπήρχε εξάντε ρύθμιση και στο local access, προβλήματα ανταγωνισμού υπήρχαν κατά καιρούς. Τώρα το θέμα είναι τι γίνεται με το content. Με το content που δεν υπάρχει καμία ρύθμιση. Ας επικεντρώσουμε λοιπόν σε ένα κομμάτι που δεν το έχουμε πιάσει καθόλου. Εδώ τι θα πρέπει να γίνει? Δεν θα πρέπει να γίνει ένα assessment ποιος έχει market power σε αυτό? Θα οριστούν οι σχετικές αγορές. Ποιες θα είναι οι σχετικές αγορές? Πόσο μεγάλες ή πόσο στενές θα είναι αυτές? Παραδείγματος χάρη η Ofcom αυτή τη στιγμή τρέχει ένα investigation για τον BSKIB και αφορά την σχετική αγορά των τηλεοπτικών δικαιωμάτων της Premier League. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, τη σχετική αγορά που είναι η παροχή καναλιών που δείχνουν για πρώτη φορά TV films από τα major studios. Άρα η σχετική αγορά έχει οριστεί τόσο στενά όσο αναφέρεται.
Στην αγορά του περιεχομένου υπάρχει dominant position. Υπάρχει κάποιος που θα είναι ο βασικός δεσπόζων παίχτης. Και αν είναι αυτός, είναι κακό. Μπορεί να είναι επειδή είναι efficient. Δεν είναι απαραίτητο να καταχράτε κάποια δεσπόζουσα θέση. Κίνδυνο από vertical integration έχουμε. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση κάποιος, όπως είπαμε, να ξεκινήσει από τα χαμηλά της αλυσίδας αξίας και να φτάσει πάνω. Ή υπάρχει το ανάποδο. Κάποιος να ξεκινήσει από πάνω και να φτάσει χαμηλά. Η υπηρεσία που θα παρέχει ο αντίστοιχος operator θα μπορεί να κατηγορηθεί ότι γίνεται time, δηλαδή προσφέρεται μόνο υπό την προϋπόθεση ότι το local access είναι κάποιο συγκεκριμένο. Και αυτό θα είναι ένα ερώτημα. Barriers to entry μπορούν να εισαχθούν. Φυσικά. Κάποιος μπορεί να πάει και να αγοράσει exclusively rights με μια πολυετή συμφωνία και να αποκλείσει όλους τους άλλους από αυτή. Εκεί έχουμε από το δίκαιο του ανταγωνισμού έχουμε κάποιο θέμα, μπορεί να θεωρηθεί ως barriers to entry. Τι έχουμε δει μέχρι τώρα στην εφαρμογή του δικαίου του ανταγωνισμού? Αυτό που έχουμε δει είναι δύο περιπτώσεις που σχεδόν τις ξέρουμε όλοι. Ενδεικτικά. Είναι το merger μεταξύ της AOL και της Time Warner το 2000 και η επιχειρηματική σύμπραξη του Canal Plus της Vivendi και της Vodafone για την τότε Vis-a-Vis. Αυτό που είχε γίνει ήταν ότι και στις δύο περιπτώσεις ορίστηκαν σχετικές αγορές και προσπάθησε να γίνει εμφανές αν υπήρχε dominant position στις σχετικές αυτές αγορές. Για παράδειγμα, στη Vis-a-Vis, αυτό που ορίστηκε ήταν ότι ένας μεγάλος πάροχος περιεχομένου όπως είναι το Canal Plus, ένας μεγάλος πάροχος κινητής τηλεφωνίας όπως η Vodafone, θα μπορούσε να κοντρολάρει τις τερματικές συσκευές που ήταν τα mobiles και τα set-top box, ώστε να προσφέρει αποκλειστικό περιεχόμενο του Canal Plus. Άρα λοιπόν ορίστηκε η σχετική αγορά, η οποία ήταν τα portals, τα internet portals σε mobile ή μέσω τηλεόρασης, και σε αυτή τη σχετική αγορά φάνηκε ότι υπήρχε dominant position αυτού του σχήματος ή πιθανό dominant position αυτού του σχήματος. Άρα λοιπόν το merger επετράπη, αλλά με ποια προϋπόθεση? Με την προϋπόθεση ότι οι πάροχοι θα έπαιρναν undertakings, τα οποία έλεγαν ότι θα επιτρέψω πρόσβαση και σε τρίτα portals στις δικές μου συσκευές και επίσης στο δικό μου portal θα το δώσω χονδρικά και θα μπορεί κάποιος να κάνει customization σε αυτό, ώστε να μην αποκλειστεί ο ανταγωνισμός. Αυτό είναι το τελευταίο μου slide. Εδώ είναι το αντίστοιχο, η αντίστοιχη μοντελοποίηση της anti-competitive συμπεριφοράς, αλλά για το content. Φυσικά κάτι τέτοιο δεν έχουμε και αυτό που μένει είναι να δούμε αν τελικά θα υπάρξει και αντίστοιχη ανάλυση και για το content. Σας ευχαριστώ πολύ.